είσαι εσύ που την καρδιά μου παίρνει. Ποια είσαι εσύ που πανικό μου παίρνει. Ποια είσαι εσύ που αγάπη δεν μου δίνει. Ποια είσαι εσύ. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Γιώργος. Ναι. Έχω δει ρε ψηλέ μια αγγελία για ένα στρογγυλοφάναρο. Ναι. Μπορείς να μου πεις λίγα πράγματα γι' αυτό? Έχει δύο μοτέρ, το Λιφάν και το δικό του. Το Λιφάν πόσο είναι? 110. Εντελώς μαμά, το έχεις πειράξει καθόλου αυτό? Όχι. Τίποτα. Και το άλλο το μοτέρ τι είναι? Το άλλο είναι το δικό του, το είχα πειράξει. Δουλεύει και το άλλο. Το 50 το μαμά. Ναι. Και πόσο το έχεις κάνει το άλλο? Είναι εκατοστάρι. Κατοστάρι. Με τι πράγματα? Από Λιφάν. Α, από Λιφάν. Κλειδροπή στην κεφαλή Λιφάν δηλαδή. Όλα, ναι. Με λίγα λόγια δίνεις ένα μηχανάκι με δύο μοτέρ, έτσι. Ναι. Ωραία. Το δικό του, εγώ είχα βάλει το Λιφάν για να Ναι. βολέψει. Μάλιστα. Με το ένα μοτέρ κάνεις κάποια καλύτερη τιμή, μήπως? Το πουλάς Το δικό του. Το δικό του, ναι. Εγώ το είχα πάρει το Λιφάν 120 ευρώ. Ναι. Με τα Καινούργιο, όχι με τα χέρια. Καινούργιο. Γιατί έχω γνωστό. Με τιμολόγιο, κανονικά, έτσι. Κανονικά, ναι. Ωραία. Άμα θες να σου βγάλει το Λιφάν. Κοίτα, εγώ το θέλω το 50 το άλλο για να κάνω και τη μεταβίβαση κιόλας. Γι' αυτό σου λέω μόνο με το 50. Εγώ σκέφτομαι να το πάρω το μηχανάκι αυτό, να το κάνω πολύ μπομπά. Εντάξει. Να τα βγάλω όλα από πάνω, ξέρεις, να το έχω για τη μεταβίβαση το μοτεράκι και να του βάλω ένα μοτέρ εκεί 200-250 κυβικά, ξέρεις τώρα. Ωραίο. Καλά κάνει. Ναι, να πηγαίνει έτσι, αλλά δεν ξέρω αν θα κρατήσει ο σκελετός. Πιστεύω θα κρατήσει, εντάξει. Ναι, μωρέ, τι απάτη. Ένα μοτέρ από κάνα WRF, DT, ξέρεις τώρα. Καλά το πας αλλού εσύ τώρα. Πού το πάω αλλού? Εντάξει, τι DT. Τι DT. Δεν το παίρνει καν αυτό το μοντέλο. Δεν το παίρνει αυτό? Όχι. Μα ρώτησα ρε ψηλέ το μηχανικό μου, εγώ είμαι από Πέραμα. Ρώτησα το μηχανικό μου στο Πέραμα και μου κάνει ότι μπορώ να βάλω και τέτοιο μοτέρ. Εγώ δεν ξέρω από μηχανάκια. Δεν σκαμπάτε Άμα κόψεις σκελετό, άμα είναι τόσο μάγκας ο μηχανικός, θα στο φτιάξει. Να σου πω, αυτός είναι τρελός ρε εσύ. Είχε βάλει σε παπί πάνω μοτέρ λέει 600 κυβικά. Εντάξει, πες του, εγώ είχα βάλει το 600. Τα ξέρεις αυτά τα... Πώς λέγονται? Εγώ πες του είχα βάλει το 600 μοτέρ από παπί. Τα XV κάπως έτσι, FX, κάπως έτσι μου τα είπε. XV. Όχι, XV, παπί είναι λέει, ένα FX, XV, κάπως έτσι. Όχι, δεν τα ξέρω. Ένα Suzuki πρέπει να είναι αυτό, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Κάτι μου Δεν τα έχει... ξέρω, εγώ τα Λιφάν ξέρω μόνο. Α, μόνο με Λιφάνες ασχολείσαι. Μόνο, ναι, είναι τα καλύτερα. Κι εγώ ρε εσύ Λιφάν είχα πιο παλιά, είχα ένα σουπράκι εκατοστάρι. Όλο Λιφάν. Μόνο, 125 κιόλα. Ναι, αλλά μου χτύπησε βιέλα το πούστικο και το έδωσα. Τι έτυχε. Το έδωσα στα 3,5 εκατοστάρικα, αδερφέ. Γι' αυτό και τώρα ψάχνω να βρω τι θα βρω. Κοιτάω άλλες αγγελίες, όλα είναι για πέταμα, τίποτα. Ναι, δεν πάνε. Τα πουλάνε τα ακριβά καλά. Ναι, τα πουλάνε πολύ ακριβά. Ρε. Έλα, δες το. Θα στα αφήσω εγώ. Να έρθω. Από πού είσαι, γιατί δεν θυμάμαι καλά. Γκίζι. Από πού? Από Γκίζι. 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 Πού είναι αυτό, πού κοντά είναι? Κοντά στο Πέραμα. Κοντά στο Πέραμα, κοντά είμαστε. Τότε. Ναι, αυτό σου λέω. Γκίζι. Κάτι μου λέει, εγώ τι, μην φαντάζεσαι. Γκίζι Πέραμα. 1,5 χρόνο μένω στο Πέραμα. Είμαι από Αθήνα έμενα παλιά. Είσαι νέος. Ναι. Πολύ νέος. Να σου πω ρε εσύ, το μοτεράκι που λες ότι έχεις φτιάξει το άλλο, πόσο χιλιοστά είναι αυτό τώρα? Για να έχω μια ιδέα. 52. Με τι διαδρομή? Διαδρομή 50 εκατοστάρα. Φέρε παχύμετρο να τα μετρήσουμε μπροστά σου. Όχι τη μακριά τη διαδρομή, την κοντή δηλαδή έχεις, την κανονικιά. Τη μεσαία. Τη μεσαία, ναι.
Ωραία, εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, έλα, έγινε. Θα πάρω ένα παχύμετρο και θα έρθω να το κοιτάξουμε. Πάρε παχύμετρο και έλα. Έγινε. Άντε, Ευχαριστώ πολύ, αδερφέ. Γεια σου. Θα λέμε, γεια.